Εδώ ήταν το πρώτο μέρος που πρωτοδούλεψα σαν μαγείρα, σαν σεφ Σαντορίνη. Μετά δημιούργησα τον Νότο στη Βλυχάδα και μετά από 4-5 χρόνια ήταν η ιδέα να μεταφέρουμε τον Νότο στην παραλία και έτσι γεννήθηκε το Seaside by Notos. Κάτι πιο φρέσκο, πιο μοντέρνο. Θεωρώ ότι κάναμε έτσι μια lounge κατάσταση τότε, ήμασταν πρωτοπόροι στην παραλία και σήμερα θεωρείται από τους χώρους που πράγματι place to be. Η κουζίνα παντρέψαμε πολλές κουζίνες μαζί, μεσογειακή, με ασιατική, μεσογειακή, με κεντροευρωπαϊκές τεχνικές, άριστη εκτέλεση πρώτων υλών, παίρνουμε φτωχές πρώτες ύλες από όλη την Ελλάδα και κυρίως όμως από τη Σαντορίνη που βοηθάνε με τον τρόπο τους και τη γεύση τους. Εδώ τα άνυδρα λαχανικά, άνυδρα, τα άψογα τυριά, τα γαλακτομικά τους και προσπαθούμε να τα δώσουμε μια νότα, μερικά να τα εξευγενήσουμε, να τα κάνουμε πιο απαλά στη γεύση και άλλα να τα αφήσουμε να παίξουν μόνο τους το ρόλο τους. Το φαγητό πρέπει να έχει πάντα η εικόνα του, να έχει μια οδική πορεία, να δείχνει μια πρόοδο. Το κάνει πιο ανάλαφρο, το κάνει πιο ευχάριστο στην εικόνα και το κάνει να δείχνει πάντα πιο φρέσκο, πιο τραγανό, να μην είναι πιεσμένα τα υλικά. Το χαρτί πάντα όταν τυλίγεις κάτι σαν ένα χαρτί είναι μια έκπληξη για τον πελάτη, είναι κάτι που το συνδέεται με την παιδική του ηλικία. Περιμένει την ώρα και στιγμή που θα ανοίξει, πάντα βγαίνει κάτι ευχάριστο από εκεί μέσα. Υπάρχει αμεσότητα, υπάρχει ταχύτητα, υπάρχει φιλόξενο περιβάλλον, ο καθένας νιώθει εδώ πέρα ότι είναι στο σπίτι του, χωρίς να είναι στημένα τα πράγματα. Ο στόχος μου είναι οποιοσδήποτε έρθει στον χώρο μου, είτε βασιλιάς είτε μη, να νιώθει βασιλιάς εδώ πέρα. Είτε διαθέτει λεφτά είτε όχι, εμείς φροντίζουμε να περάσει σαν βασιλιάς.